Ηλιακής ενέργειας. Ανανεώσιμη και ανεξάντλητη πηγή. Ο ήλιος είναι πηγή ενέργειας που δεν εξαντλείται σε αντίθεση με τα ορυκτά καύσιμα. Δεν εξαρτάται από την εξόρυξη ή την προμήθεια πρώτων υλών. Δεύτερον, μηδενικές εκπομπές κατά τη χρήση. Η παραγωγή ενέργειας μέσω φωτοβολταϊκών ή ηλιακών θερμικών συστημάτων δεν παράγει διοξείδιο του άνθρακα ή άλλους ρήπους. Συμβάλλει δηλαδή στη μείωση του φαινομένου του θερμοκηπίου. Τρίτον, ευελιξία εφαρμογών. Μπορεί να εγκατασταθεί σε οικίες επιχειρήσεις, βιομηχανίες και μεγάλα ηλιακά πάρκα. Κατάλληλη για απομακρυσμένες περιοχές χωρίς σύνδεση στο δίκτυο. Τέταρτον, χαμηλό λειτουργικό κόστος. Μετά από την αρχική επένδυση, το κόστος λειτουργίας και συντήρησης είναι πολύ χαμηλό σε σχέση με άλλες πηγές. Πέμπτον, αυτονομία και ενεργειακή ανεξαρτησία. Επιτρέπει στους καταναλωτές να παράγουν τη δική τους ενέργεια, μειώνοντας την εξάρτηση από τα δίκτυα ή τους προμηθευτές. Έκτον, αθόρυβη λειτουργία. Τα φωτοβολταϊκά πάνελ δεν παράγουν θόρυβο κατά τη λειτουργία τους, σε αντίθεση με ανεμογεννήτριες ή συμβατικές γεννήτριες. Έβδομον, δυνατότητα συνδυασμού με άλλες πηγές. Μπορεί να ενσωματωθεί σε υβριδικά συστήματα, παραδείγματος χάρη μαζί με αιωλική ή υδροηλεκτρική ενέργεια. Πάμε να δούμε τώρα τα μειονεκτήματα της ηλιακής ενέργειας. Πρώτον, εξάρτηση από τις καιρικές συνθήκες. Η απόδοση μειώνεται τις ημέρες με σύννεφα ή βροχή, ενώ είναι μηδενική τη νύχτα. Απαιτούνται συστήματα αποθήκευσης ενέργειας, μπαταρίες και σταθερή παροχή. Δεύτερον, υψηλό αρχικό κόστος εγκατάστασης. Η κατασκευή φωτοβολταϊκών πάρκων ή η αγορά ηλιακών πάνελ απαιτεί μεγάλη αρχική επένδυση. Τρίτον, ανάγκη για αποθήκευση ενέργειας. Η ασυνέχεια της παραγωγής καθιστά απαραίτητη τη χρήση μπαταριών, οι οποίες είναι ακριβές και περιβαλλοντικά επιβαρυντικές κατά την κατασκευή και απόρριψή τους. Τέταρτον, μεγάλη απέτηση χώρου. Τα ηλιακά πάρκα χρειάζονται μεγάλες εκτάσεις γης, γεγονός που μπορεί να επηρεάσει οικοσυστήματα ή τη γεωργική γη. Πέμπτον, μέτρια απόδοση. Τα φωτοβολταϊκά έχουν αποδοτικότητα 15 με 25%, που είναι χαμηλότερη από άλλες τεχνολογίες όπως οι ανεμογεννήτριες ή οι πυρηνικοί αντιδραστήρες. Έκτον, περιβαλλοντικά ζητήματα κατά την παραγωγή. Η κατασκευή των πάνελ απαιτεί σπάνιες γέες και ενέργεια, γεγονός που έχει περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Σύγκριση με άλλες πηγές ενέργειας. Συγκρίνοντας με την αιωλική ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια είναι πιο αθόρυβη, αλλά η αιωλική συχνά έχει υψηλότερη αποδοτικότητα και λειτουργεί και τη νύχτα. Συγκρίνοντας την ηλιακή με την υδροηλεκτρική ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια δεν επηρεάζει οικοσυστήματα ποταμών, αλλά η υδροηλεκτρική είναι πιο σταθερή σε παραγωγή. Συγκρίνοντας με τα ορυκτά καύσιμα, τα ορυκτά καύσιμα είναι φθηνότερα βραχυπρόθεσμα και παρέχουν συνεχή ενέργεια, αλλά έχουν σοβαρές περιβαλλοντικές επιπτώσεις και εξαρτώνται από περιορισμένους πόρους. Συγκρίνοντας τώρα την ηλιακή με την πυρηνική ενέργεια, η πυρηνική είναι εξαιρετικά αποδοτική, αλλά έχει κινδύνους ακτινοβολίας και υψηλά κόστη διαχείρισης αποβλήτων. Συμπερασματικά, η ηλιακή ενέργεια είναι μια βιώσιμη και φιλική προς το περιβάλλον λύση, αλλά η βελτίωση της αποδοτικότητας, η μείωση του κόστους και η ανάπτυξη αποδοτικότερων συστημάτων αποθήκευσης είναι απαραίτητες για να γίνει ακόμα πιο ανταγωνιστική. Ο ήλιος είναι πηγή ενέργειας που δεν εξαντλείται σε αντίθεση με τα ορυκτά καύσιμα. Δεν εξαρτάται από την εξόρυξη ή την προμήθεια πρώτων υλών. Δεύτερον, μηδενικές εκπομπές κατά τη χρήση. Η παραγωγή ενέργειας μέσω φωτοβολταϊκών ή ηλιακών θερμικών συστημάτων δεν παράγει διοξείδιο του άνθρακα ή άλλους ρήπους. Συμβάλλει δηλαδή στη μείωση του φαινομένου του θερμοκηπίου. Τρίτον, ευελιξία εφαρμογών. Μπορεί να εγκατασταθεί σε οικίες επιχειρήσεις, βιομηχανίες και μεγάλα ηλιακά πάρκα. Κατάλληλη για απομακρυσμένες περιοχές χωρίς σύνδεση στο δίκτυο. Τέταρτον, χαμηλό λειτουργικό κόστος. Μετά από την αρχική επένδυση, το κόστος λειτουργίας και συντήρησης είναι πολύ χαμηλό σε σχέση με άλλες πηγές. Πέμπτον, αυτονομία και ενεργειακή ανεξαρτησία. Επιτρέπει στους καταναλωτές να παράγουν τη δική τους ενέργεια, μειώνοντας την εξάρτηση από τα δίκτυα ή τους προμηθευτές. Έκτον, αθόρυβη λειτουργία. Τα φωτοβολταϊκά πάνελ δεν παράγουν θόρυβο κατά τη λειτουργία τους, σε αντίθεση με ανεμογεννήτριες ή συμβατικές γεννήτριες. Έβδομον, δυνατότητα συνδυασμού με άλλες πηγές. Μπορεί να ενσωματωθεί σε υβριδικά συστήματα, παραδείγματος χάρη μαζί με αιωλική ή υδροηλεκτρική ενέργεια. Πάμε να δούμε τώρα τα μειονεκτήματα της ηλιακής ενέργειας. Πρώτον, εξάρτηση από τις καιρικές συνθήκες. Η απόδοση μειώνεται τις ημέρες με σύννεφα ή βροχή, ενώ είναι μηδενική τη νύχτα. Απαιτούνται συστήματα αποθήκευσης ενέργειας, μπαταρίες και σταθερή παροχή. Δεύτερον, υψηλό αρχικό κόστος εγκατάστασης. Η κατασκευή φωτοβολταϊκών πάρκων ή η αγορά ηλιακών πάνελ απαιτεί μεγάλη αρχική επένδυση. Τρίτον, ανάγκη για αποθήκευση ενέργειας. Η ασυνέχεια της παραγωγής καθιστά απαραίτητη τη χρήση μπαταριών, οι οποίες είναι ακριβές και περιβαλλοντικά επιβαρυντικές κατά την κατασκευή και απόρριψή τους. Τέταρτον, μεγάλη απέτηση χώρου. Τα ηλιακά πάρκα χρειάζονται μεγάλες εκτάσεις γης, γεγονός που μπορεί να επηρεάσει οικοσυστήματα ή τη γεωργική γη. Πέμπτον, μέτρια απόδοση. Τα φωτοβολταϊκά έχουν αποδοτικότητα 15 με 25%, που είναι χαμηλότερη από άλλες τεχνολογίες όπως οι ανεμογεννήτριες ή οι πυρηνικοί αντιδραστήρες. Έκτον, περιβαλλοντικά ζητήματα κατά την παραγωγή. Η κατασκευή των πάνελ απαιτεί σπάνιες γέες και ενέργεια, γεγονός που έχει περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Σύγκριση με άλλες πηγές ενέργειας. Συγκρίνοντας με την αιωλική ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια είναι πιο αθόρυβη, αλλά η αιωλική συχνά έχει υψηλότερη αποδοτικότητα και λειτουργεί και τη νύχτα.
Συγκρίνοντας την ηλιακή με την υδροηλεκτρική ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια δεν επηρεάζει οικοσυστήματα ποταμών, αλλά η υδροηλεκτρική είναι πιο σταθερή σε παραγωγή. Συγκρίνοντας με τα ορυκτά καύσιμα, τα ορυκτά καύσιμα είναι φθηνότερα βράχυπρόθεσμα και παρέχουν συνεχή ενέργεια, αλλά έχουν σοβαρές περιβαλλοντικές επιπτώσεις και εξαρτώνται από περιορισμένους πόρους. Συγκρίνοντας τώρα την ηλιακή με την πυρηνική ενέργεια, η πυρηνική είναι εξαιρετικά αποδοτική, αλλά έχει κινδύνους ακτινοβολίας και υψηλά κόστη διαχείρισης αποβλήτων. Συμπερασματικά, η ηλιακή ενέργεια είναι μια βιώσιμη και φιλική προς το περιβάλλον λύση, αλλά η βελτίωση της αποδοτικότητας, η μείωση του κόστους και η ανάπτυξη αποδοτικότερων συστημάτων αποθήκευσης είναι απαραίτητες για να γίνει ακόμα πιο ανταγωνιστική.